Καλησπέρα σας. Πάω να βρούμε ένα φίλο σήμερα. Κάπου εδώ κάτω από τα Βλάκη. Κάτω από τα Βλάκη είναι. Με μια πάρα πολύ ωραία διαδρομή. Ευτυχώς εδώ δεν έχουμε καμένα κλπ. Ούτε υπόνοιες. Και ακόμα ούτε ανεμογεννήτριες. Απ' την άλλη που λέει και ένας τύπος που ασχολείται και με φωτοβολταϊκά και ανεμογεννήτριες και τέτοια, μου λέει όπου μπουνε είναι και προφυλαγμένο, έτσι, το μέρος, γιατί πάρα πολλά εκατομμύρια επένδυση, μου λέει. Εκατομμύρια, χιλιάρικα σίγουρα, πολλά εκατοντάδες χιλιάρικα. Οπότε λίγο δύσκολο, μου λέει, να πιάσει φωτιά. Είδε πουθενά να πιάνει φωτιά και που έχει ανεμογεννήτριες. Δεν έχει άδικο. Δεν έχει άδικο, φίλος. Τι ωραία τα χωριουδάκια, Τι ωραία τα χωριουδάκια. Νομίζω ότι περνάμε μέσα από το Μέναλο, παιδιά. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ, με μυρίστηκε. Κάτσε να πάω να φύγω γρήγορα και θα με λούσει αυτός. Παναγιά μου. Ζάμπια! Για έλα εδώ τώρα. Έλα εδώ. Έλα εδώ να σε δω. Έλα εδώ, Ζάμπη, να πιούμε ένα. Καλώς ήρθες. Είσαι ωραίος, ρε. Τι κάνεις? Εντάξει. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, για καθίστε λίγο απόματα από αυτήν εδώ. Πες τα τώρα, για πες. Πες το, Ζαμπία. Σύχας τώρα. Για το μαλώνει. Χουτσου. Πού είμαστε εδώ, τι λέει εδώ? Εδώ, χαιρέτησε την παρέα μας μέσα. Λοιπόν, αυτός εδώ όμως δεν είναι ο Τρικυμίας, αυτός είναι ο Θόδωρας ο Μέγας, φαίνεται έτσι. Και Τρικυμία. Τρικυμίας άλλη. Κοιτάξτε τι ωραία που είναι. Αλωνίστε να είμαστε, έτσι, μην μπερδευτείτε. Τοπικά προϊόντα, Μπαρμπαθόδωρας λέει, εντάξει. Πού και πού το παίζει, παιδί, τα 1400, το παίζει ότι το έχει χάσει λίγο. Λοιπόν, κάτσε τώρα να βγάλουμε αυτήν εδώ. Λοιπόν, γεια σας από μένα τώρα. Πανοδρομικό κέντρο 12, λέει. Μάλιστα. Τι έχουμε εδώ. Θα δούμε σε λίγο τι έχουμε.
Γεια σας και εσάς. Δεν ξέρω τι τράβηξε η κάμερα. Ένα ευτυχές ζεύγος ήταν εδώ. Τώρα νιώπαντροι. Εδώ παλαιό κέντρο διασκέδασης. Όποιος ξέρει ποιο είναι, παρακαλώ να το αναφέρει στα σχόλια. Διάσημο στην εποχή του. Και από εδώ, ξέρετε, μετά. Και μετά.